Άρα μιλάμε για μια εκλογική συνεργασία. Είναι μια εκλογική συνεργασία που στόχος είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε στην Κύπρο πραγματικά μια οικολογική φωνή, μια ομπρέλα που να αγγίξει θέματα, να στηρίξουμε την νεολαία, να στηρίξουμε την κοινωνία, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, γιατί πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει αυτή η φωνή. Ναι. Το κόμμα για τα ζώα έχει και μια διαδρομή. Δεν θα περίμενε κανείς να κατέβει αυτόνομο, ας πούμε, αλλά επέλεξε τη συνεργασία εδώ. Ναι, έχει μια διαδρομή 12 χρόνια και αυτή τη δεδομένη στιγμή η απόφαση ήταν της Επιτροπής να συνεργαστούμε με το Πράσινο Κόμμα της Κύπρου. Δηλαδή, οι εμπειρίες μας έχουν δείξει ότι πρέπει να συνενώσουμε δυνάμεις, διότι τα πράγματα έχουν ξεφύγει, αγαπητέ μου, έχουν ξεφύγει τελείως. Γι' αυτόν και η συνένωση και η συνεργασία των δύο κομμάτων δεν είναι αυτός σκοπός για να μπούμε στη Βουλή, αλλά χρειάζεται να μπούμε στη Βουλή, διότι μέχρι σήμερα είμαστε έξω και φωνάζουμε. Η νομοθετική εξουσία και η εκτελεστική εξουσία έχουν αποτύχει ηχθρά απέναντι στον πολίτη. Δεν μπορούμε να μιλούμε για ή καλάθη και να πεινάμε. Δεν μπορούμε να μιλούμε για ενίκεια και ο φοιτητής να φεύγει να πηγαίνει στα κατεχόμενα να ενοικιάσει. Δεν μπορούμε να μιλούμε για ενέργεια την οποία να μετακυλείται το κόστος στον πολίτη. Δεν μπορούμε να μιλούμε για πράσινη πολιτική και να μην έχουμε πράσινα ταμεία και 600 εκατομμύρια από τους ρήπους, από το έναν, από το άλλο, να μην μετακυλείται στην παιδεία. Το ανοιχτή σε νέες συνεργασίες ή απλώς ήρθατε για να χτίσετε μια δεξαμενή ψήφων για να προχωρήσετε έτσι? Έτσι. Μιχάλη, δεν ήρθαμε από το πουθενά. Είναι πολλά χρόνια που ασχολούμαστε με το περιβάλλον. Ήρθαμε για να κάνουμε πράξεις. Όπως είπε ο φίλος ο Κυριάκος, έχουν κάνει καριέρα στην πολιτική, σε αυτόν τον τόπο. Ο κόσμος κουράστηκε με τα κόμματα. Παξίωσε την πολιτική πλέον. Η πόρτα μας είναι ανοιχτή. Έχουμε πάρα πολλές προτάσεις και συνεργασίες με πάρα πολλούς φορείς. Δεν έχουμε καμιά αντιπαλότητα με τους οικολόγους. Πιστεύουμε όμως ότι μετά από πολλά χρόνια, μετά από 30 χρόνια στην Κύπρο, και δεν χωράει καμία αμφιβολία αυτό, δεν υπάρχει φωνή οικολογική. Δεν κατορθώσαν αυτοί οι άνθρωποι να βάλουν στο τραπέζι την οικολογία. Και αυτά όλα τα σκάνδαλα, τα οικολογικά σκάνδαλα, δεν μπορεί να είναι 2025 να πληρώνουμε 500 εκατομμύρια μαζούτ για να παράγουμε ρεύμα. Να μην έχουμε εγκαταστάσεις. Κάτι λάθος πάει. Κάτι συμβαίνει σε αυτόν τον τόπο. Ναι. Και η νεολαία κουράστηκε. Και 10 εκατομμύρια από τις πλαστικές σακούλες που. Είναι να πιάνουμε να πιάνουμε που τον μπακάλι τη τσάντα και πληρώνουμε 10 σέντ και να μην μιλάει κανέναν κόμμα. Δεν έπρεπε να επιληθούν. Δεν έπρεπε να επιληθούν αυτά τα θέματα μέσα από την νομοθετική εξουσία. Με όλον το σέβασε. Οπότε δεν είναι ο σκοπός μας ούτε να τσακωθούμε με κάποιον με το ιδιώτη. Θέλουμε να θίξουμε αυτά τα θέματα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια ομπρέλα που να τα έχουμε προτεραιότητα. Ερώτηση. Εσείς προφανώς ο στόχος σας είναι να μπείτε στην Βουλή. Με τι ποσοστό? Με 10%. Εμείς στην Κύπρο έχει ένα ποσοστό περίπου 20 με 25-30% που αγαπά το περιβάλλον και δεν κατόρθωσε κανένας πόλος να αγγίξει αυτούς τους ανθρώπους. Στόχος μας είναι να μπούμε στην Βουλή. Αλλά υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που αγαπά το περιβάλλον, γιατί πρωτοβουλίες που κάναμε και προσπάθειες που είχαμε τόσον κόσμο και καθημερινά μας πιάνει τηλέφωνο και θέλει να ενώσουμε δύναμη, να στηρίξει αυτή την πρωτοβουλία. Οπότε πιστεύω ότι να τα καταφέρουμε. Στέλνουμε ένα μήνυμα προς όλους τους φίλους και της Πράσινας Πίδας και όλων των οργανισμών και φορέων που συνεργαστήκαμε και των φίλων και των μελών μας να στηρίξουν το Πράσινο Κόμμα της Κύπρου, να ενώσουμε όλοι μαζί δυνάμεις για να δημιουργήσουμε πραγματικά μια οικολογική δυνατή φωνή. Και η υπόσχεση μας είναι να φυτέψουμε περισσότερες δεκάδες χιλιάδες δέντρα όπως το κάνουμε μέχρι σήμερα.